Έχει το λόγο η κυρία Κρασαδάκη, Κωνσταντίνα, εργοθεραπεύτρια. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι η εργοθεραπεύτρια. Εγώ θα σας μιλήσω για το ρόλο της εργοθεραπείας στη μονάδα μας. Θα ξεκινήσω με μια φωτογραφία η οποία φτιάχτηκε από το Σύλλογο Ελλήνων Εργοθεραπευτών για την Παγκόσμια ημέρα εργοθεραπείας. Περιγράφει με κάποιες λέξεις το τι είναι εργοθεραπεία. Είναι αποκατάσταση, ανεξαρτησία, αυτοεξυπηρέτηση, ανάπτυξη δεξιοτήτων και πολλά άλλα. Λοιπόν, η εργοθεραπεία είναι ειδικότητα υγείας, η οποία στοχεύει στο υψηλότερο δυνατό επίπεδο ανεξαρτητοποίησης του ανθρώπου, στην προσαρμογή του ατόμου στο περιβάλλον και στην βελτίωση της ποιότητας ζωής του. Ο όρος έργο αφορά σε κάθε σκόπιμη δραστηριότητα, δηλαδή σε στοχοκατευθυνόμενες δραστηριότητες που έχουν επιλεγεί από εμάς για να εξυπηρετήσουν κάποιο συγκεκριμένο στόχο και οι οποίες θα αναπτύξουν, θα βελτιώσουν, θα αποκαταστήσουν τις δεξιότητες του ατόμου και τελικά θα βελτιώσουν στο μέγιστο δυνατό τη λειτουργικότητά του. Η εργοθεραπευτική παρέμβαση στη μονάδα μας περιλαμβάνει την αξιολόγηση, τον καθορισμό στόχων, το σχεδιασμό της παρέμβασης και την εφαρμογή του προγράμματος. Η αξιολόγηση των δυνατοτήτων, δυσκολιών αλλά και ενδιαφερόντων των ατόμων γίνεται μέσα από κλινικές παρατηρήσεις, δηλαδή δομημένη παρατήρηση, μέσα από ελεύθερη παρατήρηση, μη δομημένη παρατήρηση, από σταθμισμένες και μη σταθμισμένες δοκιμασίες και από ερωτηματολόγια. Ένα τέτοιο ερωτηματολόγιο είναι το ερωτηματολόγιο δραστηριοτήτων καθημερινής ζωής που έχουμε φτιάξει. Σήμερα θα σας δείξω τμηματικά κάποια μικρά κομμάτια από αυτό το ερωτηματολόγιο. Ο ένας τομέας είναι ο τομέας της σύντησης, που ουσιαστικά περιλαμβάνει κάποιες ερωτήσεις σχετικά με το κατά πόσο το άτομο είναι αυτόνομο ή μπορεί να εκτελέσει κάποια από αυτές τις δραστηριότητες με επίβλεψη, με λεκτική ή σωματική βοήθεια ή είναι πλήρως εξαρτημένο. Αυτός είναι ο τομέας της ένδυσης και αυτός είναι ο τομέας της χρήσης τουαλέτας με κάποιες ερωτήσεις κλειστού τύπου με ναι και όχι. Οι στόχοι μας πρέπει να είναι αντικειμενικοί και λειτουργικοί και αυτό σημαίνει ότι περιλαμβάνουν δραστηριότητες καθημερινής ζωής και χωρίζονται σε μακροπρόθεσμους και σε βραχυπρόθεσμους. Για παράδειγμα, μπορεί να έχουμε θέσει ένα μακροπρόθεσμο στόχο, το άτομο να βγάζει ή να βάζει μια ζακέτα με κουμπιά αυτόνομα, αλλά ο βραχυπρόθεσμος στόχος σε αυτό είναι απλά να κουμπώνει τα κουμπιά του. Αρχικά μπορεί να χρησιμοποιήσουμε μια δραστηριότητα σαν αυτή, όπου απλά περνάει το κουμπί μέσα από φύλλα τσόχας. Στη συνέχεια μια δραστηριότητα σαν αυτή, που ουσιαστικά είναι σαν ένα ρούχο, αλλά το άτομο καλείται να το κάνει αυτό όχι πάνω στο σώμα του και τελικά θα το εκπαιδεύσουμε σε επόμενο στάδιο πάνω στο σώμα του στη χρήση ζακέτας. Μετά τον καθορισμό των στόχων σχεδιάζεται η παρέμβαση, επιλέγονται οι τεχνικές, οι μέθοδοι και το υλικό που θα χρησιμοποιήσουμε και σε συνεργασία με την υπόλοιπη θεραπευτική ομάδα ενσωματώνουμε στην παρέμβασή μας αρχές της δομημένης εκπαίδευσης TEACH και της αισθητηριακής ολοκλήρωσης. Όσον αφορά στη δομημένη εκπαίδευση TEACH, χρησιμοποιείται ατομικό ημερήσιο πρόγραμμα, ώστε το άτομο να γνωρίζει τι θα συμβεί και με ποια σειρά θα συμβεί για όλη τη διάρκεια της ημέρας ή για συγκεκριμένες χρονικές στιγμές, κυρίως για στιγμές που προκαλούν άγχος ή σύγχυση στο άτομο. Αυτό προσφέρει προβλεψιμότητα, άρα μείωση του άγχους και τελικά προσαρμογή στο περιβάλλον. Για παράδειγμα, γνωρίζει ότι πρώτα θα κάνει εργοθεραπεία, μετά λογοθεραπεία, θα φάει το κολατσιό του, θα κάνει γυμναστική και στο τέλος θα δει τηλεόραση. Όσον αφορά στην οπτική δόμηση των δραστηριοτήτων καθημερινής ζωής, ο στόχος μας είναι μέσα από αυτό να κατανοήσουν τις δραστηριότητες και τελικός στόχος είναι η ανεξαρτησία. Για παράδειγμα, όσον αφορά το πλύσιμο των δοντιών, έχει την εικόνα ανοίγω βρύση, βάζω οδοντόκρεμα, βουρτσίζω τα δόντια, φτύνω το νερό, πλένω τη βούρτσα μου και τελικά κλείνω τη βρύση. Αντίστοιχα και για το πλένω χέρια,
αντίστοιχες εικόνες για την επίδειξη της δραστηριότητας. Αναφέρθηκα πριν στην αισθητηριακή ολοκλήρωση. Θα ήθελα να δούμε λίγο τι είναι αυτό. Αισθητηριακή ολοκλήρωση είναι η φυσιολογική λειτουργία μέσω της οποίας ο εγκέφαλος επεξεργάζεται και οργανώνει κατάλληλα τα ερεθίσματα που λαμβάνει μέσω των αισθήσεων, είτε από το ίδιο μας το σώμα, είτε από το περιβάλλον. Η διαδικασία αυτή συμβαίνει αυτόματα στο κεντρικό νευρικό σύστημα, όταν λαμβάνουμε ερεθίσματα μέσω των αισθητηριακών συστημάτων μας και επιτυγχάνεται χωρίς καμία προσπάθεια από μεριάς μας. Οι αισθήσεις ουσιαστικά είναι σαν να ρέουν μέσα στον εγκέφαλο, όπως τα ριάκια καταλήγουν μέσα σε μία λίμνη. Χιλιάδες κομματάκια πληροφορίας φτάνουν στον εγκέφαλό μας κάθε στιγμή. Για παράδειγμα, ας πάρουμε παράδειγμα αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή, που φαίνεται φαινομενικά ότι δεν έχουμε πολλά ερεθίσματα, ωστόσο ταυτόχρονα με ακούτε, με βλέπετε, μπορεί να ακούτε συνομιλίες των διπλανών σας, κάτι που έχει πέσει στο πάτωμα, μπορεί να παίρνετε ερεθίσματα από τα ρούχα σας και διάφορα άλλα ερεθίσματα. Αυτό που γίνεται σε εμάς τους νευροτυπικούς ανθρώπους, τους μη αυτιστικούς, είναι ότι ο εγκέφαλος αυτόματα ξεκαθαρίζει αυτά τα ερεθίσματα με αποτέλεσμα να φιλτράρει και ουσιαστικά να δίνουμε σημασία σε αυτά που μας ενδιαφέρουν. Στη δυσλειτουργία αισθητηριακής ολοκλήρωσης έχουμε δυσκολία επεξεργασίας των αισθητηριακών ερεθισμάτων που λαμβάνουμε, άρα μη λειτουργική συμμετοχή στις δραστηριότητες καθημερινής ζωής και μη λειτουργική συμπεριφορά. Ας πάρουμε για παράδειγμα ένα παιδί το οποίο έχει δυσκολία σε απτικά ερεθίσματα. Κατ' επέκταση μπορεί να ενοχλείται ιδιαίτερα κατά τη διαδικασία του κόψιματος των νυχιών ή των μαλλιών, οπότε το αποφεύγει, μπορεί να έχει ιδιαίτερο άγχος, να βγάλει και επιθετική συμπεριφορά εκείνη τη στιγμή. Τα άτομα με αυτισμό βιώνουν τις αισθήσεις τους διαφορετικά από τα νευροτυπικά άτομα. Έρευνες έχουν δείξει ότι το μεγαλύτερο ποσοστό των ατόμων με αυτισμό έχουν διαταραχή της αισθητηριακής ολοκλήρωσης. Μερικές φορές αυτό που αντιλαμβάνονται από τις αισθήσεις τους μπορεί να είναι ευχάριστο, μπορεί να είναι δυσάρεστο ή να τους προκαλεί πόνο και σύγχυση. Υπάρχουν δύο τύποι. Ο ένας είναι η υπερευαισθησία. Το άτομο μπορεί να έχει ευαισθησία σε ακίνητα ερεθίσματα, άρα υπερβολική αντίδραση και αντίδραση με αδόκιμο τρόπο και αμυντικότητα. Για παράδειγμα, υπερβολική αντίδραση σε ήχους όπως ο ήχος της κόρνας. Άμεσα θα προσπαθήσει το άτομο αυτό να αποφύγει αυτόν τον ήχο, θα κλείσει τα αυτιά του, μπορεί να του προκαλέσει όμως και κάποια μορφή επιθετικότητας. Είναι και η υποευαισθησία, που είναι μειωμένη αντίδραση σε ερεθίσματα, άρα το άτομο αναζητά ερεθίσματα, όπως για παράδειγμα στροβιλίζεται γύρω-γύρω από τον εαυτό του, επαναλαμβάνει κινήσεις μπρος-πίσω, έχει ανάγκη να μυρίζει μαλλιά ή αντικείμενα, να βάζει αντικείμενα στο στόμα του και άλλα. Όσον αφορά στην εφαρμογή του προγράμματος, η εκπαίδευση των δραστηριοτήτων καθημερινής ζωής γίνεται στο φυσικό περιβάλλον, δηλαδή η σύντηση θα γίνει στην τραπεζαρία, η εκπαίδευση της ένδυσης απόδοσης θα γίνει στο δωμάτιο, το πλύσιμο των δοντιών στην τουαλέτα και η ανάπτυξη βελτίωση επιμέρους δραστηριοτήτων γίνεται στην αίθουσα της εργοθεραπείας. Τα προγράμματα μπορεί να είναι ατομικά ή ομαδικά. Κυρίως τα ατομικά προγράμματα είναι αυτά που είναι στην εκπαίδευση των δραστηριοτήτων καθημερινής ζωής. Η εργοθεραπευτική παρέμβαση περιλαμβάνει λειτουργικές δραστηριότητες αυτοφροντίδας, δραστηριότητες κινητικού και οπτικοκινητικού συντονισμού, δραστηριότητες παιχνιδιού, αισθητηριακές δραστηριότητες, δραστηριότητες για την ανάπτυξη γνωστικών και αντιληπτικών δεξιοτήτων και προσαρμογή ή τροποποίηση του περιβάλλοντος ανάλογα με τις ανάγκες κάθε ατόμου. Ας δούμε τώρα πού στοχεύει το πρόγραμμα. Στοχεύει στη βελτίωση και ανάπτυξη των δεξιοτήτων καθημερινής ζωής, όπως έχουμε αναφέρει, στην εκπαίδευση της χρήσης τουαλέτας, στην ένδυση απόδυση, τη σύντηση, προσωπική υγιεινή και περιποίηση αυτού, στην ανάπτυξη λεπτών κινητικών δεξιοτήτων, όπως είναι ο μονόπλευρος συντονισμός, που αφορά στο συντονισμό της μίας πλευράς του σώματος, στον αμφίπλευρο συντονισμό, που είναι ο συντονισμός των δύο πλευρών, δηλαδή τα δυο μου χέρια συντονίζονται για να παράγουν μία κίνηση ταυτόχρονα. Ο οπτικοκινητικός συντονισμός, που είναι ο συντονισμός ματιού-χεριού, ο κινητικός σχεδιασμός και ο χειρισμός εργαλείων και αντικειμένων καθημερινής χρήσης. Εδώ είναι κάποιες φωτογραφίες από κάποιες δραστηριότητες.
Στην ανάπτυξη γνωστικών και αντιληπτικών δεξιοτήτων, όπως η έναρξη και λήξη δραστηριότητας, για να γνωρίζει το άτομο πότε ξεκινάει μια δραστηριότητα, πόσο χρόνο θα πρέπει να την κάνει και πότε τελικά τελειώνει αυτή η δραστηριότητα. Στην συγκέντρωση προσοχής, τον προσανατολισμό στον χώρο και τον χρόνο, αναγνώριση, ταύτιση χρωμάτων, σχισμάτων και αντικειμένων, στη σωματογνωσία και την κατανόηση ή εκτέλεση εντολών. Αντίστοιχα και εδώ είναι κάποιες δραστηριότητες, όπως μια δραστηριότητα σωματογνωσίας και μια δραστηριότητα που είναι ταύτισης. Επίσης, στοχεύουμε στην ανάπτυξη αισθητηριακών δεξιοτήτων, κυρίως στη ρύθμιση του επίπεδου εγρήγορσης, στη ρύθμιση αισθητηριακής ευαισθησίας ή αντίστοιχα αισθητηριακής αναζήτησης. Όσον αφορά στις δεξιότητες παιχνιδιού, στοχεύουμε στην αλληλεπίδραση και στο μοίρασμα της προσοχής, στο παιχνίδι κανόνων, συμβολικό παιχνίδι και ομαδικό παιχνίδι. Ουσιαστικά θέλουμε το παιδί να μπορέσει να εμπλακεί σε παιχνίδι, να αλληλεπιδράσει, να μπορεί να παίξει ομαδικά, να περιμένει τη σειρά του ή να ακολουθεί κάποιους κανόνες. Και στην εκπαίδευση, στην βελτίωση κοινωνικών δεξιοτήτων, να αναπτύξουν σχέσεις μεταξύ τους, συνεργασία και κατανόηση κοινωνικών κανόνων. Ο κύριος στόχος είναι τα παιδιά μας, όπως είπαμε, γιατί έτσι τα ονομάζουμε, είναι να κατακτήσουν το υψηλότερο δυνατό επίπεδο ανεξαρτητοποίησης, να βελτιώσουν την ποιότητα της ζωής τους στο μέγιστο δυνατό και ουσιαστικά να ζήσουν σε ένα περιβάλλον το οποίο σέβεται τις ανάγκες και τις επιθυμίες τους. Και τελειώνω κάπως έτσι, ότι δουλεύουμε μαζί τους για να χτίσουμε περισσότερες γέφυρες μεταξύ μας. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πολύ.